Μάνα τα καλά. Αλήθεια, δεν το πω. Βρισκόμαστε στο έλεος των τρομοκρατών. Μισοκόπτερα η δημοκρατία. Και τα κόμματα να πάρουν θέση στο μείζον πρόβλημα που δεν είναι το πρόβλημα των δημοσιογράφων. Η προπίεση ήταν στις ιδιότητες. Μόνο μιλάει για θηρίδια. Τώρα μετά την επίθεση στο αστυνομικό τμήμα Και ένα οι δημοκράτες συνάντησαν την πολυκατοικία σε Κουμένη. Ό,τι περάσει είναι αυτό, τα μάτια θα πεις. Το Σεπτέμβριο του 1998 η νεαρή γυναίκα μετά την επέμβαση της αστυνομίας για την απελευθέρωσή της από το κακοποιό Σωρή Ματέη. Σαφή συμβολισμό όπως αναφέρουν και οι ίδιοι Οι δημοκράτες δεν επιχειρούν καν τον εγκληματικό ρομαντισμό του Ρομπέρτο Τασόν. Δεν επιχειρούν την εγκληματική και δεν θέλουν να αγγίξουν παρά να κατατροφοκρατήσουν το δημόσιο αίσθημα. Στο στόχο των Εβδομαρχών, όπως αναφέρεται στη σημερινό δημοσίευμα των νέων, είναι ο 38χρονος που θεωρείται μέλος ότι ταξίδεψε τουλάχιστον 3 φορές στο Αφγανιστάν, το Πακιστάν και τη Μέση Ανατολή. Δεν αποκλείουν οι αρχές το ενδεχόμενο ο ύποπτος να παίξει σε επαφές με ένοπλες δυνάμεις στις χώρες που ταξίδεψε και συνδέουν το γεγονός αυτό με την επίθεση τύπου Αλ-Κάιντα που έγινε στο κτίριο της Citibank. Και πολλές άλλες πληροφορίες δεν μπαίνουν στην ουσία των έργων. Κάποια στιγμή να βοηθήσουν